Ο Φίλιππος Δρόσος από τη Θεσσαλονίκη. Είναι τα παιδιά του Pedaling Revolution. Με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώθηκε το ταξίδι των ποδηλάτων της ομάδας Pedaling Revolution που είχε ως τελικό προορισμό την Αλεξανδρούπολη. Τι είναι όμως Pedaling Revolution? Μια ομάδα νέων ανέλαβε να ξεκινήσει ένα μαραθώνιο ταξίδι από την Ουαλία μέχρι την Αλεξανδρούπολη προκειμένου να συνεισφέρουν οικονομικά και να βοηθήσουν οργανισμούς που στηρίζουν έμπρακτα τους πρόσφυγες. Επίσης είναι μια πράξη διαμαρτυρίας κατά της ανισότητας, του πολέμου και κάθε μορφής βίας και αποσκοπεί στο να εγείρει συνειδήσεις όσον αφορά το μεταναστευτικό ζήτημα. Είναι μια διαμαρτυρία κατά του τρόπου με τον οποίο αντιμετωπίζονται οι άνθρωποι λόγω της φυλής τους, της θρησκείας τους ή της εθνικότητάς τους και δεν είναι πλέον ασφαλείς στη χώρα τους και οι κυβερνήσεις τους είναι ανήμπορες ή απλά δεν θέλουν να τους βοηθήσουν. Με μεγάλη χαρά υποδεχόμαστε σήμερα εδώ κάτω από το Φάρο τους ποδηλάτες, τους 5 ποδηλάτες της κίνησης Pedaling Revolution. Είναι μια όμορφη κίνηση η οποία θέλει να μεταφέρει σε ολόκληρη την Ευρώπη ένα πολύ σημαντικό μήνυμα, ένα μήνυμα το οποίο έχει να κάνει με τη μετανάστευση, με την ελεύθερη διακίνηση των ανθρώπων. Είναι ένα ζήτημα το οποίο βέβαια έχει πολιτικές και κοινωνικές προεκτάσεις, μας έχει απασχολήσει πάρα πολύ στο παρελθόν, αλλά και αυτό το χρονικό διάστημα. Θα πρέπει οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να ανοίξουν τους ορίζοντές τους, να σκεφτούν πολύ σοβαρά πώς θα αντιμετωπιστεί αυτό το πολύ σοβαρό ζήτημα που, όπως είπα, έχει και σοβαρές κοινωνικές και πολιτικές προεκτάσεις. Η χαρά μας είναι διπλή, γιατί σε αυτή την κίνηση συμμετέχει και κάτοικος της Αλεξανδρούπολης. Έχουν ξεκινήσει από το δυτικότερο άκρο της Ευρώπης και ποδηλατούν μέχρι εδώ την Αλεξανδρούπολη, να φτάσουν μέχρι το πιο ανατολικό άκρο για να μεταφέρουν το μήνυμα αυτό. Έχουμε τη χαρά να υποδεχόμαστε 5 ποδηλάτες από την Ουαλία, οι οποίοι κάνουν μια πολύ μεγάλη προσπάθεια. Θα ποδηλατήσουν από το δυτικότερο μέρος της Ευρώπης μέχρι το ανατολικότερο μέρος, τους κήπους δηλαδή, και έχουμε τη χαρά ένα από τα παιδιά της ομάδας να είναι πολίτης της Αλεξανδρούπολης, οπότε είμαστε πολύ χαρούμενοι που συμμετέχουμε και θα τους καλωσορίσουμε όπου να είναι στο Φάρο. Τα παιδιά κάνουν μια προσπάθεια, έχουν κάνει μια ανοιχτή ουσιαστικά εκδρομή κατά μήκος της Ευρώπης και σκοπός της εκδρομής αυτής είναι να δώσουν το μήνυμα της ειρήνης και των ίσων δυνατοτήτων προς όλους τους πολίτες του κόσμου και να προσπαθήσουν να βοηθήσουν οικονομικά σε όλους τους μετανάστες που έχουν και τους πρόσφυγες που έχουν ανάγκη μέσα από την εκστρατεία τους. Οι ποδηλάτες βρίσκονται στο δρόμο 35 ημέρες διανύοντας 108 χιλιόμετρα την ημέρα, ενώ αξίζει να σημειωθεί πως η απόσταση από την Ουαλία μέχρι την Αλεξανδρούπολη, όπου και ολοκλήρωσαν τη δράση τους, είναι 3.800 χιλιόμετρα. Οποιοςδήποτε επιθυμεί να ενισχύσει τον σκοπό των ποδηλατών μπορεί να επισκεφθεί τον σχετικό ιστότοπο τόσο για δωρεά όσο και για ενημέρωση για τις επόμενες δράσεις τους. Θέλουμε ο κόσμος να μπορεί να μετακινείται ελεύθερα, θέλουμε να μπορεί να περνάει τα σύνορα από τη μια χώρα στην άλλη, να μην αναγκάζεται να μπαίνει σε μια βάρκα και να ριψοκινδυνεύει τη ζωή του περνώντας το Αιγαίο ή την οποιαδήποτε θάλασσα τέλος πάντων. Θέλουμε να είναι όλοι ίσοι, σεβόμαστε τη διαφορετικότητα του καθενός. Το ότι ο καθένας έχει, και το είδαμε, το συναντήσαμε και στο ταξίδι μας αυτό, είδαμε τόσους πολλούς διαφορετικούς ανθρώπους, ο καθένας από εμάς ήταν μοναδικός. Αλλά μέσα από όλο αυτό το ταξίδι, από αυτές τις 35 μέρες που ήμασταν στον δρόμο, ουσιαστικά καταλάβαμε το ότι μας ενώνουν πάρα πολύ περισσότερα πράγματα από αυτά που νομίζουμε ότι μας χωρίζουν. Και αυτό είναι που μας ενδιαφέρει να δώσουμε στον κόσμο, να πούμε παρά έξω και ότι είμαστε όλοι άνθρωποι, είμαστε όλοι, έχουμε κοινές ανάγκες και καλό είναι να προσανατολιζόμαστε προς αυτές, προς τα πράγματα που μας ενώνουν και όχι προς τα πράγματα που μας χωρίζουν. Ο σκοπός ήταν να μαζευτούν λεφτά για τους πρόσφυγες. Κυρίως στόχος μας είναι να προωθήσουμε τις ιδέες μας για την πιο ανθρώπινη μετακίνηση των ανθρώπων που το χρειάζονται μεταξύ χωρών και όχι να καταλήγουμε σε θανάτους και δυσάρεστα γεγονότα όπως έχουμε τα τελευταία 2 χρόνια. Ήταν βασικά η ιδέα του Φίλιππου πιο πολύ. Η δικιά μου ιδέα ήταν το όλο το ταξίδι. Ο Φίλιππος έβαλε με τη γυναίκα του το σκοπό.